Όλοι θα θέλαμε να ζούσαμε σε έναν κόσμο όπου δεν θα φοβόμασταν για την ασφάλειά μας, όπως φαντάζει ο κόσμος στα μάτια ενός παιδιού. Η εταιρεία υπηρεσιών ασφαλείας Harris Security είναι η εταιρεία που τα τελευταία χρόνια χάραξε νέους ορίζοντες στον τομέα της ασφάλειας. Η ασφάλειά σας αποτελεί για αυτούς ένα στοίχημα που το κερδίζουν πάντα. Αυστηρός προγραμματισμός, συνεχή εκπαίδευση και τελευταίου τύπου ηλεκτρονικός εξοπλισμός είναι αυτά που τους χαρακτηρίζουν. Απόλυτη επιβεβαίωση η επιτυχημένη ανάληψη της ασφάλειας του 31ου κλασικού μαραθωνιού της Αθήνας. Μετά από 14 χρόνια αδιάλειπτης παρουσίας στον χώρο των υπηρεσιών ασφαλείας, αυτό που χαρακτηρίζει την Harris Security είναι η σιγουριά για την ποιότητα των υπηρεσιών τους, όπως φύλαξη εγκαταστάσεων, πατρόλ, προστασία VIP και προϊόντα ασφαλείας. Αγαθού και Σύρμαλη, Ελευσίνα. Τηλέφωνο 210 55 42 141 και στο harrispavlasecurity.com.